Κύπρος ευλογήθηκε από τους θεούς με μια προνομιακή θέση στην ανατολική γωνιά της Μεσογείου. Πέρασε από τους δρόμους χιλιετιών ιστορίας με ονόματα που αναφέρονται στον αναλύωτο έως σήμερα χαρακτήρα της. Πράσινο νησί, νησί της Αφροδίτης, νησί της Αγάπης, νησί του Χαλκού. Σήμερα είναι γνωστό ως Κυπριακή Δημοκρατία. Ως ανεξάρτητο κράτος, η Κύπρος εμφανίστηκε στο Παγκόσμιο Χάρτη στις 16 Αυγούστου του 1960, ύστερα από ένα αιματηρό εθνικό απελευθερωτικό αγώνα κατά της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Η σημαντική γεωστρατηγική της θέση καθόρισε τη μοίρα της ως ανεξάρτητο κράτος, καθώς οι διευθετήσεις, συνταγματικές και διεθνείς, προσδιορίστηκαν περισσότερο ως μέσο ικανοποίησης ξένων προς την Κύπρο και το λαό της συμφερόντων. Με αποτέλεσμα να επισέλθουν στην πολιτική της μεταπικιακής πραγματικότητας διαιρετικά στοιχεία και τα οποία προκάλεσαν στην Ιερή Δημοκρατία και το λαό της σωρία προβλημάτων. Το 1963 τα προβλήματα αυτά προκάλεσαν διακοινωτικές συγκρούσεις με θύματα και από τις δύο κοινότητες της Κύπρου. Αποκορύφωμα των προβλήματων αυτών ήταν το πραξικόπημα της ελλαδικής χούντας και της ΕΟΚΑ Β κατά του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας Αρχιεπισκόπου Μακαρίου και η εισβολή των τουρκικών δυνάμεων τον Ιούλιο του 1974. Η Κυπριακή Δημοκρατία παλεύει από τότε, από τη μια με τα προβλήματα που προκαλεί η κατοχή, ο ξεριζωμός και η de facto διαίρεση, και από την άλλη για μια λύση του Κυπριακού προβλήματος με τον τερματισμό της ξένης κατοχής και την επανένωση του τόπου, του λαού και των θεσμών, με όπλα τις διεθνείς αρχές και αξίες, επί των οποίων εδράζονται τόσο οι ανθρώπινες σχέσεις όσο και οι διακρατικές σχέσεις. Παρά τα σοβαρά προβλήματα στην οικονομία λόγω της εισβολής κατοχής, παρά την απειλητική και επιθετική διάταξη των τουρκικών δυνάμεων κατοχής, με πηξίδα την αθεράπευτη πίστη των Κυπρίων στο μέλλον τους, στα 50 χρόνια της ανεξαρτησίας τους, οι Κύπροι κατόρθωσαν να αναπτύξουν τη δημοκρατία τους, να ενισχύσουν τους δημοκρατικούς θεσμούς της πολιτείας τους, να οργανώσουν αποτελεσματικά την κοινωνία τους και πάνω απ' όλα, με τη σκληρή δουλειά τους, να ανοικοδομήσουν την οικονομία τους. Και επιβράβευση των προσπαθειών τους ήταν η ένταξη της Κυπριακής Δημοκρατίας στη μεγάλη οικογένεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 2004, με τη μεγάλη προσδοκία ότι η ένταξη θα ενεργούσε ως καταλύτης για τη λύση του Κυπριακού. Οι Κύπροι κατόρθωσαν να υπερβούν την τουρκική πολιτική και να ξαναβρούν την αυτοπεποίθησή τους και τη δημιουργικότητά τους, εργαλεία τα οποία τους επιτρέπουν να βλέπουν το μέλλον με μεγαλύτερη αισιοδοξία και βεβαιότητα. Η τουρκική αδιαλαξία και η διεθνής ανοχή που επιδεικνύεται προς αυτήν μπορεί να συντηρούν ακόμα την πληγή του 1974 ανοιχτή και εμάσουσα. Ωστόσο, η πλούσια πολιτισμική κληρονομιά και τα πολιτιστικά αποθέματα του νησιού αποτέλεσαν μια ανεξάντλητη πηγή από όπου ο λαός της Κύπρου αντλεί δύναμη και αντοχή, με σταθερότητα στον προσανατολισμό του στο μέλλον. Τα επιτεύγματά του στέκουν σήμερα όχι μόνο σαν τιμή στα χρόνια της ανεξαρτησίας, αλλά και σαν φάρος και πηξίδα για το αύριο της Κυπριακής Πολιτείας. Η γεωγραφική θέση της Κύπρου και η πλούσια ιστορία της αποτελούν σήμερα μια πολιτισμική όαση, όχι μόνο για την περιοχή ολόκληρη, αλλά και για την Ευρώπη. Και από παράγοντες που τροφοδοτούσαν τη σύγκρουση και την αντιπαράθεση στο παρελθόν, εύκολα μετατρέπονται σε γέφυρες συνεννόησης και συμπόρευσης. Παρά τα προβλήματα, η Κύπρος εξακολουθεί και σήμερα να αποτελεί μια ενδυνάμει μόνιμη γέφυρα ειρήνης για ολόκληρη την περιοχή. Ένα σταθερό και μόνιμο σημείο αναφοράς για την αλληλοκατανόηση, την αλληλοανοχή, το σεβασμό της διαφορετικότητας και ενός κοινού οράματος μέσα ακριβώς από τη διαφορετικότητα και την πολυμορφία. Φιλοδοξία της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι μέσα από τα μαθήματα της ιστορίας, της δικής της και της γενικότερης ιστορίας της περιοχής και της Ευρώπης, να μετατραπεί σε μια γέφυρα ειρήνης και συνεννόησης και σε ένα παράδειγμα προς μίμηση σε ό,τι αφορά τη συνύπαρξη, τη συνεργασία, τη σχέση σεβασμού και την οικουμενική ευημερία.